Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί μερικοί κυπουροί έχουν τεράστια καταπράσινα σμέουρα, ενώ τα δικά σας φυτά ίσα που βγάζουν μερικά αδύναμα φύλλα? Σήμερα θα σας αποκαλύψω κάτι που θα αλλάξει τον τρόπο που βλέπετε τον κήπο σας για πάντα. Επιτέλους, ήρθε η ώρα να μιλήσουμε για ένα μυστικό 2.000 ετών. Ένα μυστικό που μπορεί να ξυπνήσει τα σμέουρα σας και να προκαλέσει μια απίστευτα εκρηκτική ανάπτυξη. Και το καλύτερο, όλο αυτό συμβαίνει σε μόλις 72 ώρες. Ναι, καλά ακούσατε. 3-24 ώρα αρκούν. Σας υπόσχομαι ότι μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο θα ξέρετε ακριβώς τι πρέπει να κάνετε για να δείτε τον κήπο σας να μεταμορφώνεται. Πολλοί λένε ότι τα σύγχρονα, ακριβά λιπάσματα είναι η μόνη λύση. Αλλά είναι αλήθεια αυτό? Εσείς τι πιστεύετε? Είναι η σύγχρονη χημεία καλύτερη από την αρχαία σοφία? Γράψτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια, γιατί το σημερινό θέμα σίγουρα θα σας εκπλήξει. Για να καταλάβουμε πώς λειτουργεί αυτό το θαύμα, πρέπει να ταξιδέψουμε πίσω στον χρόνο. Πριν από 2.000 χρόνια, οι αρχαίοι Ρωμαίοι γεωργοί ήταν μάστορες στην καλλιέργεια της γης. Δεν είχαν εργαστήρια ούτε χημικά εργοστάσια. Είχαν όμως την παρατήρηση. Είχαν παρατηρήσει ότι μετά από μικρές ελεγχόμενες φωτιές, την περίοδο της Άνοιξης, τα άγρια σμέουρα και τα βατόμουρα φύτρωναν με μανία. Τι ακριβώς συνέβαινε? Το μυστικό δεν ήταν μαγεία. Ήταν καθαρή βιολογία. Οι Ρωμαίοι ανακάλυψαν πώς να μιμούνται αυτή τη φυσική διαδικασία για να δίνουν στα φυτά ένα τεράστιο ενεργειακό ξεκίνημα μετά τον βαρύ χειμώνα. Κατάλαβαν ότι το φυτό χρειάζεται ένα συγκεκριμένο σοκ για να βγει από το λίθαργο. Σήμερα έχουμε επιβεβαιώσει επιστημονικά αυτό που εκείνοι ήξεραν εμπειρικά. Και τώρα θα σας δείξω πώς να εφαρμόσετε αυτή την αρχαία γνώση στον δικό σας κήπο με υλικά που ήδη έχετε στο σπίτι σας. Ας ξεκινήσουμε με το τι ακριβώς σημαίνει να ξυπνάς ένα φυτό. Τα σμέουρα, όπως ίσως γνωρίζετε, πέφτουν σε μια βαθιά χειμερή ανάρκη. Οι ρίζες τους κοιμούνται τον χειμώνα. Πολλοί κυπουροί πιστεύουν τον μύθο ότι η άνοιξη από μόνη της είναι αρκετή. Νομίζουν ότι μόλις βγει ο ήλιος, το φυτό θα μεγαλώσει μαγικά. Αλλά αυτό είναι ένα τεράστιο λάθος. Αν περιμένετε απλώς τον καιρό, χάνετε πολύτιμο χρόνο. Εδώ ακριβώς μπαίνει το μυστικό μας. Πρέπει να δώσουμε στο φυτό ένα θετικό σοκ. Φανταστείτε τον εαυτό σας ένα κρύο πρωινό. Αν κάποιος σας ρίξει έναν κουβά παγωμένο νερό, θα ξυπνήσετε, αλλά θα είστε θυμωμένοι και ταλαιπωρημένοι. Αν όμως κάποιος σας φέρει έναν ζεστό, μυρωδάτο καφέ, θα ξυπνήσετε γεμάτοι ενέργεια. Το ίδιο ακριβώς ισχύει και για τα φυτά μας. Το μυστικό των 2.000 ετών λειτουργεί ακριβώς σαν αυτόν τον ζεστό καφέ. Δίνει στις ρίζες το σήμα ότι ήρθε η ώρα να δουλέψουν, χωρίς να τις στρεσάρει. Και το πιο εντυπωσιακό είναι ότι αυτή η διαδικασία αφύπνισης διαρκεί ακριβώς 72 ώρες. Μέσα σε 3-24 ώρα, οι χυμοί του φυτού αρχίζουν να τρέχουν προς τα πάνω. Τα μπουμπούκια φουσκώνουν. Είναι μια πραγματική έκρηξη ζωής κάτω από το χώμα. Αν δεν κάνετε αυτή την κίνηση, το φυτό σας θα ξυπνήσει τεμπέλικα εβδομάδες αργότερα. Τι είναι όμως αυτός ο μαγικός καφές για τα σμέουρα? Το κεντρικό συστατικό αυτού του αρχαίου μυστικού είναι κάτι που οι περισσότεροι πετάμε. Είναι η καθαρή στάχτη από ξύλα. Αλλά προσοχή! Δεν μιλάμε για στάχτη από κάρβουνα ψισταριάς. Μιλάμε για στάχτη από καθαρό ξύλο, όπως αυτή που βγάζουμε από το τζάκι. Η στάχτη είναι γεμάτη κάλιο, ασβέστιο και φόσφορο. Είναι ο χρυσός της φύσης. Όμως, και εδώ υπάρχει ένας μεγάλος μύθος. Πολλοί νομίζουν ότι αρκεί να ρίξουν τη στάχτη πάνω στο χώμα. Αν το κάνετε αυτό, ο αέρας θα την πάρει και η βροχή θα την ξεπλύνει άσκοπα. Η αρχαία τεχνική απαιτεί να φτιάξουμε ένα υγρό μείγμα, ένα είδος δυναμωτικού τσαγιού για τις ρίζες. Το μυστικό κρύβεται στον συνδυασμό της στάχτης με χλιαρό νερό. Ναι, χλιαρό νερό. Όχι κρύο από το λάστιχο. Φανταστείτε ότι φτιάχνετε ένα χαλαρωτικό τσάι βοτάνων. Το χλιαρό νερό διαλύει τα θρεπτικά συστατικά της στάχτης αμέσως. Δημιουργεί ένα ελιξίριο που οι ρίζες μπορούν να ρουφήξουν σε δευτερόλεπτα. Όταν αυτό το ζεστό μείγμα ακουμπήσει τις κρύες ρίζες του φυτού, η αντίδραση είναι άμεση. Η θερμοκρασία ξυπνάει το φυτό και τα θρεπτικά συστατικά του δίνουν την πρώτη του τροφή. Το επόμενο βήμα είναι ίσως το πιο κρίσιμο από όλα. Μιλάω για τη σωστή στιγμή. Ο χρόνος είναι το παν σε αυτή τη διαδικασία. Μπορείτε να έχετε το τέλειο μείγμα, αλλά αν το χρησιμοποιήσετε λάθος μέρα, θα αποτύχετε. Το μυστικό δεν λειτουργεί μέσα στον χειμώνα. Ούτε λειτουργεί στα μέσα του καλοκαιριού, πρέπει να πιάσετε τη στιγμή ακριβώς πριν σκάσουν τα πρώτα μπουμπούκια. Συνήθως αυτό συμβαίνει στις αρχές της άνοιξης, όταν ο παγετός αρχίζει να υποχωρεί, αλλά τα φυτά φαίνονται ακόμα γυμνά. Υπάρχει ένα στενό παράθυρο ευκαιρίας. Είναι σαν να προσπαθείτε να προλάβετε ένα τρένο
που σταματάει στον σταθμό μόνο για λίγα λεπτά. Αν ρίξετε το μείγμα πολύ νωρίς, οι ρίζες θα κοιμούνται τόσο βαθιά που δεν θα καταλάβουν τίποτα. Αν το ρίξετε πολύ αργά, όταν έχουν ήδη βγει τα φύλλα, το φυτό θα έχει χάσει το αρχικό του πλεονέκτημα. Πώς θα καταλάβετε τη σωστή στιγμή? Πρέπει να παρατηρήσετε τα κλαδιά. Όταν δείτε τα μικρά μάτια πάνω στα κλαδιά να αλλάζουν ελαφρώς χρώμα και να γίνονται λίγο πιο πράσινα ή κόκκινα, αυτή είναι η στιγμή σας. Αυτή είναι η μέρα 0 για τις 72 ώρες. Πριν όμως ρίξουμε το ελιξίριο, πρέπει να ετοιμάσουμε το έδαφος. Και εδώ έρχεται η ώρα να καταρρίψουμε ακόμα έναν μύθο. Πολλοί κυπουροί παίρνουν την τσάπα και αρχίζουν να σκάβουν βαθιά γύρω από τα σμέουρα. Νομίζουν ότι έτσι βοηθούν τις ρίζες να αναπνεύσουν, αυτό είναι καταστροφικό. Τα σμέουρα έχουν ρίζες που βρίσκονται πολύ κοντά στην επιφάνεια του εδάφους. Αν σκάψετε βαθιά, θα κόψετε τις μικρές, ευαίσθητες ρίζες που τρέφουν το φυτό. Η σωστή προετοιμασία είναι πολύ πιο απαλή. Φανταστείτε ότι στρώνετε το κρεβάτι σας πριν κοιμηθείτε. Πρέπει απλώς να καθαρίσετε την περιοχή. Αφαιρέστε τα ξερά φύλλα, τα αγριόχορτα και τα σκουπίδια γύρω από τη βάση του φυτού. Στη συνέχεια, με ένα μικρό εργαλείο, ξύστε ελαφρά την επιφάνεια του χώματος, ίσα-ίσα για να σπάσετε την κρούστα. Δεν θέλουμε να πάμε πιο βαθιά από 2 ή 3 εκατοστά. Με αυτόν τον τρόπο, το υγρό μας θα απορροφηθεί ομοιόμορφα και γρήγορα, χωρίς να κυλήσει μακριά. Το χώμα πρέπει να είναι έτοιμο να πιει το μείγμα σαν σφουγγάρι. Τώρα, ας μιλήσουμε για την ακριβή συνταγή. Η αναλογία είναι το κλειδί για την επιτυχία. Είναι ακριβώς όπως όταν φτιάχνετε ένα κέικ. Αν βάλετε λάθος ποσότητες, το αποτέλεσμα θα είναι απογοητευτικό. Θα χρειαστείτε ένα δοχείο των 10 λίτρων. Γεμίστε το με νερό που έχετε αφήσει στον ήλιο για λίγες ώρες, ώστε να μην είναι παγωμένο. Προσθέστε μέσα 3 μεγάλες χούφτες από την καθαρή στάχτη ξύλου. Αλλά το πραγματικό μυστικό των αρχαίων είναι το επόμενο συστατικό. Για να ενεργοποιήσουμε τα καλά μικρόβια του εδάφους, πρέπει να προσθέσουμε λίγη ενέργεια. Βάλτε μέσα στο νερό 2 κουταλιές της σούπας φυσικό μέλι ή λίγη μελάσα. Ναι, ακούγεται περίεργο, αλλά τα σάκχαρα τρέφουν τους μικροοργανισμούς που ζουν γύρω από τις ρίζες. Αυτοί οι μικροοργανισμοί είναι οι εργάτες που θα μεταφέρουν τη στάχτη μέσα στο φυτό. Ανακατέψτε το μείγμα πάρα πολύ καλά με ένα ξύλο. Αφήστε το να ξεκουραστεί για περίπου 1 ώρα. Το νερό θα πάρει ένα σκούρο, γκριζοπό χρώμα. Αυτό σημαίνει ότι τα θρεπτικά στοιχεία έχουν διαλυθεί πλήρως και είναι έτοιμα για δράση. Έφτασε η ώρα της εφαρμογής. Ο τρόπος που ποτίζεται το φυτό έχει τεράστια σημασία. Ένα συνηθισμένο λάθος είναι να ρίχνουμε το νερό κατευθείαν πάνω στον κορμό του φυτού. Αυτό δεν βοηθάει καθόλου και μπορεί να προκαλέσει σάπισμα. Οι ρίζες που πίνουν το νερό δεν βρίσκονται ακριβώς κάτω από τον κορμό. Βρίσκονται πιο έξω, δημιουργώντας έναν κύκλο γύρω από το φυτό. Φανταστείτε ότι βάζετε ένα κολλιέ γύρω από το λαιμό κάποιου. Με τον ίδιο τρόπο πρέπει να ρίξετε το μείγμα της στάχτης, κυκλικά, σε απόσταση περίπου 20 με 30 εκατοστά από την κεντρική ρίζα. Αυτή η μέθοδος ονομάζεται πότισμα στεφάνης. Ρίξτε περίπου 2 λίτρα από το μείγμα σε κάθε φυτό. Κάντε το αργά. Αφήστε το χώμα να ρουφήξει το πρώτο λίτρο και μετά ρίξτε το δεύτερο. Μην βρέξετε καθόλου τα κλαδιά ή τα φύλλα, αν έχουν αρχίσει να βγαίνουν. Η δύναμη του μείγματος ανήκει αυστηρά στο χώμα και μόνο εκεί. Μόλις το υγρό εξαφανιστεί στο χώμα, το χρονόμετρο ξεκινά. Οι 72 ώρες μόλις άρχισαν να μετρούν αντίστροφα. Τι ακριβώς συμβαίνει όμως κάτω από το χώμα κατά τη διάρκεια αυτών των 72 ωρών? Ας δούμε την επιστήμη πίσω από το θαύμα. Την πρώτη μέρα, οι ρίζες απορροφούν το ζεστό νερό και τη ζάχαρη. Αυτό προκαλεί μια άμεση αύξηση της δραστηριότητας των βακτηρίων στο έδαφος. Τη δεύτερη μέρα, το κάλιο από τη στάχτη μπαίνει στο κυκλοφορικό σύστημα του φυτού. Το κάλιο λειτουργεί σαν αντλία. Αρχίζει να τραβάει νερό και χυμούς από τις ρίζες προς την κορυφή του φυτού με τεράστια ταχύτητα. Φανταστείτε ένα ξεφούσκωτο μπαλόνι νερού που ξαφνικά γεμίζει με πίεση. Τα κύτταρα του φυτού τεντώνονται. Τη τρίτη μέρα, ακριβώς πριν συμπληρωθούν οι 72 ώρες, η πίεση αυτή φτάνει στα μπουμπούκια. Εκεί συμβαίνει η έκρηξη. Αν κοιτάξετε προσεκτικά το φυτό σας το πρωί της τέταρτης μέρας, θα δείτε ότι τα μπουμπούκια έχουν διπλασιαστεί σε μέγεθος. Κάποια από αυτά θα έχουν ήδη σκάσει, αποκαλύπτοντας το πρώτο έντονο πράσινο χρώμα. Το φυτό έχει ξυπνήσει πλήρως και είναι έτοιμο να μεγαλώσει με ρυθμούς που δεν έχετε ξαναδεί. Η διαδικασία όμως δεν τελειώνει εδώ. Για να διατηρήσουμε αυτή την εκρηκτική ανάπτυξη, πρέπει να κλειδώσουμε τη μαγεία μέσα στο χώμα.
Το μεγαλύτερο λάθος που μπορείτε να κάνετε μετά από αυτό το ξύπνημα είναι να αφήσετε το χώμα γυμνό στον ήλιο και τον αέρα. Το νερό θα εξατμιστεί γρήγορα και το φυτό θα σοκαριστεί. Η λύση είναι η κάλυψη. Αφού περάσουν οι 72 ώρες και δείτε τα πρώτα αποτελέσματα, πρέπει να βάλετε ένα προστατευτικό στρώμα γύρω από το φυτό. Χρησιμοποιήστε άχυρο, ξερά φύλλα ή κομπόστ. Φανταστείτε ότι βάζετε μια ζεστή κουβέρτα στο φυτό σας μετά από ένα χαλαρωτικό μπάνιο. Αυτό το στρώμα, πάχους περίπου 5 εκατοστών, θα κρατήσει την υγρασία σταθερή. Θα κρατήσει τη θερμοκρασία του εδάφους ελεγχόμενη και θα προστατεύσει τις ρίζες. Επιπλέον, αποφύγετε να ποτίσετε ξανά για τουλάχιστον μία εβδομάδα, εκτός αν κάνει ακραία ζέστη. Το φυτό έχει πάρει ό,τι χρειάζεται. Τώρα πρέπει να το αφήσετε να κάνει τη δουλειά του και να απολαύσετε το θέαμα της ανάπτυξης. Και κάπως έτσι, με λίγη καθαρή στάχτη, χλιαρό νερό και το σωστό συγχρονισμό, φτάνουμε στο αποκορύφωμα. Μέσα σε λίγες μόνο εβδομάδες θα δείτε τα σμέουρα σας να γεμίζουν με μεγάλα, δυνατά φύλλα και αμέτρητα άνθη, οι αποδόσεις σας φέτος θα είναι απλά απίστευτες και τα φρούτα θα είναι πιο γλυκά από ποτέ, χάρη στο άφθονο κάλιο. Αυτή είναι η δύναμη της φύσης όταν ξέρεις πώς να την καθοδηγήσεις. Συνοψίζοντας, καθαρίζουμε το χώμα, φτιάχνουμε το μαγικό μείγμα της στάχτης, ποτίζουμε κυκλικά τη σωστή στιγμή την άνοιξη και μέσα σε 72 ώρες το φυτό μεταμορφώνεται. Σας ευχαριστώ πολύ που μείνατε μέχρι το τέλος και παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να δοκιμάσετε αυτό το μυστικό. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το κουμπί του like και μοιραστείτε το με έναν φίλο που αγαπά την κυπουρική. Και τώρα θέλω να σας ρωτήσω κάτι σημαντικό. Ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχετε αντιμετωπίσει με την καλλιέργεια των σμέουρων ή άλλων φρούτων? Γράψτε μου στα σχόλια και θα προσπαθήσω να σας απαντήσω σε επόμενο βίντεο.